Σκελεύσεις. Καβαλάριος, κινούμε. Έτοιμοι. Βεβαίως. Εργάζομαι. Ναι. Παρόν. Κινούμε. Ναι. Έτοιμος. Ναι. Υπεύω. Επλήρωσα. Βεβαίως. Κατάσκοπος. Ναι. Προχωρώ. Κτίζω. Ναι. Έκτισα. Κτίζω αυτό. Κίνδυνος! Αρχίζω να εργάζομαι. Ναι. Τούτο κτίζεται. Εκπάρει. Ευθύς. Τούτο κτίζω. Η εργασία αναμένει. Ναι. Τούτο κατενόησα. Εκτίστη καλά. Τίνες διατάξεις. Τι πράγμα θέλεις. Εκτίστη καλά. Εκελεύσεις έρχονται. Αρχίζω να εργάζομαι. Η διαταγή σου. Τι πράγμα θέλεις. Εργασία. Πάντες έτοιμοι. Τούτο εργάζομαι. Τούτο κτίζεται. Καταχή. Καβαλάριος έτοιμος. Πάντες έτοιμοι. Κατάσκοπος όρος. Ναι, ακούω. Υπακούω. Έτοιμος ή να κινηθώ. Δεχόμεθα τα βέλη! Καβαλάριος έτοιμος. Ναι, έτοιμος. Η διαταγή σου. Επιμελώς επερχόμεθα. Ακούω! Τίνες διατάξεις. Να υπεύσω. Ο καβαλάριος τα σκελεύσεις αναμένει. Ανού. Τι θέλεις. Ώρα να κινηθώ. Τούτο κτίζω ευθύς. Ακροβολισμός ου πάριμον! Εις το καβαλικεύει έτοιμος. Έλα άλογε. Δώσ' μη τα σκελεύσεις. Δώσ' μη τα σκελεύσεις. Βλέπω τους εχθρούς. Καβαλικεύω εκεί. Με τα σιδή στο καβαλικεύω. Ο Χαριστάρια καβαλάριος τα ρίπτονται. σκελεύσεις αναμένει. Κατάσκοποι έτοιμοι
Καβαλάρι, έτοιμοι σκελές, κατακέλευση πιέω. Τούτο εργάζομαι. Βλέπω τους εχθρούς! Πράγμα ουδέν από. Κατάσκοπος έτοιμος στα καβαλικιά. Στο καβαλικέρι. Έτοιμοι προσβολή. Να σοκάτε. Καβαλάρι, τούτο εργάζεται. Καβαλάρι, έτοιμοι σκελεύσεις. Καβαλάρι, ταχύ. Τα ρητάρια έρχονται. Εις το καβαλικεύει προχωρώ. Καβαλικεύω εκεί. Ώρα της δράσεως. Βεβαίως. Εις το καβαλικεύει. Ευγενείς η πίση, έτοιμοι. Η πίση, έτοιμη. Ευθύς. Κατακέλευσήν μου περιπατείτε. Ώρα εργασίας. Καβαλάριος θα σκελεύσεις τα μέλη. Ετοιμάστητε ώρα της δράσεως. Δώσ' μη τα σκελεύσεις. Ετοιμάστητε Ρωμαίοι. Σιωπήσετε. Τούτο πράγμα σπουδαίο. Ευθύς. Ετοιμάστητε Ρωμαίοι. Ώρα της δράσης. Αποχωρήσατε Ρωμαίοι. Τι θέλεις να πράξεις? Ναι, κινούμε ταχύ. Δώσ' μη τα σκελεύσεις. Ετοιμάστητε Ρωμαίοι. Δια το υπακούειν ζω. Ώρα της δράσεως. Αποχωρήσατε Δεχόμεθα Ρωμαίοι. τα βέλη πολλά. Η υποταγή βάρος ουδέν. Η πίση έτοιμη. Συντρίβω αυτούς. Ευγενείς η πίση έτοιμη. Κατακέλευσήν μου περιπατείτε. Ευγενείς η πίση. Για το υπακούειν ζω. Ετοιμάστητε Ρωμαίοι. Η πίση έτοιμη. Προχωρώ. Έτοιμοι εις προσβολήν. Δώσ' μη τι να πράξω. Αμή. Ώρα να κινηθώ. Ώρα εργασίας. Μετάλευσης είναι η ζωή μου. Έτοιμοι εις προσβολή. Να καβαλικεύσουμε, καβαλάρι. Καινουργίες διαταγές. Ακολουθήσατε. Ανδρείοι στρατιώτες. Καινουργίες για βλέμμα εμπρός. Κινήθητε. Ώρα εργασίας. Πάντες, προσοχή. Εις το καβαλικεύει, έτοιμος. Σιωπήσετε. Τούτο πράγμα σπουδαίο. Ακολουθήσατε. Οι στρατιώτες. Τα ρητάρια έρχονται. Έρχονται Ρωμαίοι. Σιωπήσετε. Τούτο πράγμα σπουδαίο. Σιωπήσετε. Να συμπεριπατήσουμε. Καινουργίες να συμπεριπατήσουμε. Ο καβαλάριος τα σκελεύσεις αναμένει. Έτοιμοι προ... Κατακέλευσιν πιέω. Έτοιμοι τούτο εργάζομαι. Γέρε, καβαλάρι, ενεργείες για τα ακολουθήσατε. Ανδρείοι στρατιώτες. Σιωπήσετε. Έτοιμοι ακροβολισμός. Ουφαριμόν. Καβαλάρι, έτοιμοι ακολουθήσατε. Καβαλάρι, τρέξτε. Η καίνε του. Να συμπεριπατήσουμε. Καινουργίες για τα κρέσσετ για ο άρπεο. Ώρα εργασία. Πάντες, ακινήθητε εις δρόμον. Τι θέλεις να πράξω? Να κτίσω αυτό σύντομα. Πάντες προσοχή. Κατακέλευσιν συλλέγω κάρτους. Σου κτίζω αυτό. Σιωπήσετε. Ακολουθείς χέστες. Καινουργίες διαταγές έρχονται με καταχέστες κόμερ. Αστήρια! Ράστε! Έτοιμος να υπακούσω. Καλά εκτελούμε. Πράτο. Σιωπήσετε. Τρέξτε για άρπεμα. Έστες εν όλη. Καινουργίες για να συμπεριπατήσουμε.
εργασίας. Σιωπήσετε. Τούτο Γέρε, έστες. Χειρουργίες για τα έστες. Πέο, σιωπήσετε. Τούτο, έστες. Τιμής προσβολή. Έστες ενών. Between it. Step back to it, Arwayman. Καβαλάρι, τούτο ρέσε πια. Τιμής προσβολή. Περίπλημε. Όλα στήρα. Καβαλάρι, έτοιμοι σκελές. Να συμπεριπατήσουμε. Έστες. Έτοιμης προσβολή. Κατακέλευση. Τέλειος. Χειρουργίες καταγές έρχονται. Ακολουθήσατε. Αντροί στρατιώτες. Χειρουργίες καταγές Έστες κόμμεθ, Arwayman. Ετοιμάσετε τα όπλα. Περιπατήσετε. Ακολουθήσατε. Αντροί στρατιώτες. Να συμπεριπατήσουμε. Ώρα εργασίας. Τα ρικτάρια ρίψονται. Η τιμή μου το υπακούει. Πού να πορεύσομαι? Πορεύομαι εκεί. Δώσ' μου τι να πράξω. Ο καβαλάριος θα σκελεύσεις αναμένει. Έστες εν όλο. Step back to it, Arwayman. Έστες εν όλο. Έστες του. Καβαλάρι, έτσι το βγάζουμε. Έστες. Έτοιμης προσβολή. Τρέξε πια. Ώστε πέρα, Arwayman. Καβαλάρι, έτοιμης προσβολή. Έτοιμη σκελέτη. Ώρα εργασίας. Καβαλάρι, έτοιμη σκελέτη. Έτοιμης προσβολή. Τρέξε πια, έστες. Step to it, Arwayman. Αμήν. Τι θέλει η εργασία? Δώσ' μου τα σκελέτες. Καβαλάρι, έστες κόμμεθ, Arwayman. Τι θέλεις να πράξω? Πάντες. Ώρα αποχωρήσεως. Καβαλάριος θα σκελεύσεις αναμένει. Αμήν. Πάντες. Τι θέλει η εργασία? Δώσ' μη τα σκελεύσεις. Να κτίσω αυτό σύντομα. Τι θέλεις να πράξεις? Πάντες ακούς. Ώρα αποχωρήσεως. Πάντες. Έτοιμης προσβολή. Έτοιμης προσβολή. Έστες εν όλο. Τι θέλεις να πράξω? Πορεύομαι εκεί. Χρήσιμον πράγμα των ξύλων. Τούτο κτίζω ευθύς. Έτοιμης προσβολήν. Κατακέλευση βιαίο. Τρέσετ. Έστες εν όλο. Καβαλάρι, έτοιμη σκελέτη. Αμήν. Τι θέλει? Πάντες προσοχή. Πάντες ακούσετε. Τούτον είναι να πράξω. Τες σκελεύσεις έτοιμοι. Push it, Arwayman. And here is the Hestes. Τες διατάξεις μου αναμένω. Των ορισμών σου υπακούω. Στες σκελεύσεις Arwayman, get down in your gear, Arwayman. υπότες. Αΐ έτσι.
Ιδέα άδικη, αναπαύσαστε ουδιν ίσονται. Η δομήνα πιστής. Ναι, έτοιμος τες εντολές είμαι. Στελεύσεις έτοιμοι. Ναι, έτοιμος. Τα ποδία μου κινούνται. Έτοιμος να δουλεύω. Τίζω καλός. Έτοιμος στην γενήν εμχείρηση. Ιδέα άδικη, αναπαύσαστε ουδιν ίσονται. Τα ποδία μου κινούνται. Στελεύσεις έτοιμοι. Υπότες. Highwaymen, Και down your gear, Harwood. Θα καβαλικεύσουμε τα μανάρια. Abide. Yes. Ακούσετε πως το θέλημά σου είναι η διαταγή μου. Δεχόμεθα να τον εξτρώσουμε. Στελεύσεις έτοιμοι. Suoja men hit Highwaymen. Υπότες. Ο ορισμός σου. Highwaymen, jätten en heir till Hestes. Yeah, Harwood. We are moving. Στελεύσεις έτοιμοι. Highwaymen, Wedunen Bejar. Ιδέα άδικη, ακούσετε πάντες αποχωρήσετε. Προσοχή! Έτοιμος να... Ακούσετε πάντες αποχωρήσετε, χωρίς απέτηση. Να κτίσω την δομή αυτήν. Υπότες. Αΐ έτοιμοι. Υπότες. Αΐ έτοιμοι. Αποδόξε λα... Pushe, Highwaymen, ikil not but be the Heste. Abide. Highwaymen, ich kan foljen Heste. Highwaymen, still. Pushe, Highwaymen, adhere to Hestes. Υπότες αΐ έτοιμοι. Wedunen Bejar. Highwaymen, I'm glad Heste. Hey, that cunning shot! Bannerham! Έχεις στελεύσεις προς εμέ. Τούτο πράττω αμέσως. Προσοχή! Εκελεύσεις έρχονται. Κτίζω καλώς. Έτοιμοι. Ακούσετε πάντες. Τούτο πράττω αμέσως. Πάντες αποχωρήσετε. Προσοχή! Εκελεύσεις έρχονται. Έτοιμος στην γεννήνη έχει. Βλέπω τον προορισμό. Ιδέα άδικη, κατακόρυψη. Ναι, έτοιμος της κατακέλευσης. Τούτο πράττω αμέσως. Kill none but be the Heste. Υπότες αΐ ομού. Βιωτικορία. Στελεύσεις βιωτικορία μας. Υπότες αΐ εκχωρήσετε. Στελεύσεις έτοιμοι. Την υπότες αΐ έτοιμοι. Ιδεάδικη απροσοχή. Training always. Χωρίς απαιτήσεως. Τες διατάξεις να παρακολουθήσω. Έτοιμος να ακούσω τις σκελεύσεις. Έτοιμοι.
διατάξεις μου ετοιμάστε. Έτοιμος στην κελή. Τσάνο εκεί ευθύς. Σιωπήσατε. Την διάταξή σου παρακολουθώ. Τόξη! Ούτε μου αρέσει να το ξέρω! Ναι, έτοιμοι. Ακούσετε πάντες. Έχομεν και λέξεις. Τούτο πράτο αμέσως. Η δομή να κτιστεί. Έτοιμος να δουλεύει. Έτοιμος να ακούσω τις σκελέσεις. Ετοιμάστε! Κοίτητε! Οδηπορία μόνο. Περιπατείτε. Χωρίς ενεργείες για τα κραυγή μηδέν. Οδηπορία μόνο. Πού με θέλεις? Σιωπήσατε. Toolkit, new headset. Τούτον είναι η διάταξή σου παρακολουθώ. Τι πράγμα θέλει Τσαγρόβερ? Ιδέα άδικη, αναπαύση κατακέλευση κινούμενη. Να κτίσω την δομή να Τι πράγμα θέλει Τσαγρόβελον? έχεις τες σκελεύσεις προς εμέ. Καινουργίες για τα τούτον ίντρα. Καινουργίες, σιωπήσατε. Ακούσατε τις διαταγές. Ναι, έτοιμο. Ακούσετε πάντες. Πάντες αποχωρήσετε. Ιδεάδικοι αναπαύσας Θεού δινήσονται. Το από τούτο πράτο αμέσως. Προσοχή! Ιδέα άδικη. Το θέλημά σου είναι η διαταγή μου. Βλέπω τον προορισμό σου. Καινουργίες, Acquired, toolkit. τούτο πράγμα. Σιωπήσατε. Ακούσατε τις διαταγές. Έχεις τες σκελεύσεις προς εμέ. Κατακέλευση να αποχωρώ. Σιωπήσατε. Drengos, Καινουργίες διαταγές τούτον ίντρα. Έτοιμος να δουλέψω. Τες διατάξεις να παρακολουθήσω. Σιωπήσατε. Ακούσατε τις διαταγές. Περιπατείτε. Εκελεύσεις. Σιωπήσατε. Ακούσατε τις... Έτοιμοι στην προσβολή. Εμπρός. Την διάταξή σου παρακολουθώ. Τούτο πράγμα. Τούτον είναι. Εκελεύσεις προς το μηχάνημά σου. Καινουργίες διαταγές έρχονται. Pestes code. Το αποτέλεσμα μου αρέσει. Ναι, προσοχή. Αποχωρήσετε. Χωρίς απέτηση. Σιωπήσατε. Ακούσατε τις... Ακούσετε πάντες. Έχομεν και λέξεις. Καινουργίες για τούτο πράγμα. Κινείτε. Κόχλοι κινούνται τα χέρια. Ιδέα άδικες διαταγές. Σιωπήσατε. Τούτον είναι πράγμα. Έχουμε καινούργιες σκελεύσεις. Υποστηρίσετε το μηχάνημα. Περιπατείτε. Καινουργίες διαταγές έρχονται. Σιωπήσατε. Τα των πολεμίων δικτάρια μας χτυπούν. Καινουργίες διαταγές έρχονται. Κραυγή μηδέν. Οδηπορία μόνο. Σιωπήσατε. Η διάταξή σου παρακολουθώ. Ιδέα άδικη. Αναπαύσαστε. Προσοχή! Εκελεύσεις έρχονται. Πάντες αποχωρήσετε. Ακούσετε πάντες διατάξεις να παρακολουθήσω. Καινουργίες διαταγές έρχονται. Κινήθητε. Οι κόχλοι κινούνται ταχύτερα. Έτοιμοι στην προσφορή. Νυν. Εμπρός. Σιωπήσατε. Ακούσατε τις... Εκελεύσεις. Μαγκανικά αλαχάρτια κινούνται.
να δουλέψω. Φτάνω εκεί ευθύς. Βλέπω τον προορισμό του. Έτοιμος στην καινή εγχείρηση. Προσοχή! Εκελεύσεις έρχονται. Καινουργίες διαταγές έρχονται. Κινήθητε! Οι κόχλοι κινούνται ταχύτερα. Χωριάτες έτοιμοι να κτίσω την προσοχή. Τούτο πράττω αμέσως. Μπραβέ. Κτίζω καλώς. Το αποτέλεσμα μου αρέσει. Τόψη! Έτοιμοι στην προσοχή. Ουδής κινηθεί! Εμπρός! Περιπατήστε! Χωρίς αμαθήσεως. Ετοιμάστε! Τόψη! Ετοιμάστε! Ακούσετε πάνω. Αποχωρήσετε. Χωρίς απέτηση. Τούτο αυτά. Ετοιμάστε! Τούτο πράγμα. Γίνετε! Οδηγορία. Προσοχή. Αποχωρήσετε. Χωρίς απέτηση. Το θέλημά σου ένι η διαταγή. Ακούσετε πάνω. Χωρίς απέτηση. Τες διατάξεις να παρακολουθήσω. Έτοιμος στην καινή. Ακούσετε πάντες, αποχωρήσετε. Τα όπλα έτοιμα. Κελεύσον, σταματήσετε την κάθε ανοησία. Εκελεύσεις έρχονται. Ακούσετε πάντες. Έχομεν κελεύσεις. Τούτο πράγμα. Προσοχή! Εκελεύσεις έρχονται. Πού με θέλεις? Αποχωρήσετε. Χωρίς απαιτήσεως. Αναπαύσαστε ουδήν ίσονται. Μηχανήματα φορτισμένα. Το βλέμμα σου προς τα όπλα. Πολεμόμεθα. Τα πάντα εντάξω το πράτετε. Μηχανήματα έτοιμα. Μηχανήματα έτοιμα. Βεβαίως. Προσοχή! Εκελεύσεις έρχονται. Ναι, έτοιμο. Ακούσετε πάντες, αποχωρήσετε. Έτοιμος στην προσοχή. Πάντες αποχωρήσατε. Ετοιμάστε! Προσοχή! Το θέλημά σου. Ακούσετε πάντες. Το μυστάριο μας προβούσει. Έτσι η διαταγή. Προσοχή! Εκελεύσεις έρχονται. Πού με θέλεις? Ακούσετε πάντες. Έχομεν κελεύσεις. Ιδέα και αναπαύσεις. Το πράττει εντολή. Το αίμα μου το πράττει. Πού με θέλεις? Τι πράγμα θέλεις? Δια των ρεκάριων εχθρικών, ο ήχος μου εφοβήθη. Ακούσετε πάντες. Πάντες Ακούσετε πάντες. Έχομεν κελεύσεις. θέλημά σου. Προσοχή! Εκελεύσεις έρχονται. Πού με θέλεις? Να κτίσω την Μηχανήματα έτοιμα. Διατάξεις σου παρακολουθούν. ιδέα. Πού με θέλεις? Έτοιμος να δουλέψω. Το θέλημά σου είναι η διαταγή μου. Τα πάντα εντάξει. Μηχανήματα έτοιμα. Τα πάντα έτοιμα. Τα όπλα έτοιμα. Κινήθητε. Αναπαύσαστε ουδήν ίσον. Προσοχή! Εκελεύσεις έρχονται. Η δομή να κτιστεί.
εκέλευσήν σου. Στρατιώτες, υποστηρίζετε το μηχάνημα. Περιπατείτε. Τούτο ράστε. Έχουμε καινούργιους παρακολουθήσεις. Καινουργίες διαταγές έρχονται. Πάμε! Τα όπλα στις μοίρες σας. Προσοχή! Προσοχή! Το θέλημά σου έλειψε διαταγή. Και διατάξεις να παρακολουθούν. Στρατιώτες, πάμε! Τα όπλα στις μοίρες σας. Πράγμα θέλεις να δώσεις. Εκελεύσει έτοιμος. Ακούσετε παντού το πράτο αμέσως. Τι να ανακυνηγήσω. Слушайте наказ. Στρατιώτες, τα όπλα έτοιμα. Συνήθιζε. Έχουμε καινούργιους. Προσοχή! Αποχωρήσετε. Χωρίς απαιτήσεις. Στρατιώτες, τα όπλα έτοιμα. Κινήθητε. Έχουμε καινούργιες κελεύσεις. Παρακολουθείτε το μηχάνημα. Στρατιώτες. Πού να βάλω το βέλος. Τούτο εργάζεται. Κελεύσεις προς το μηχάνημά σου. Τι να θέλεις να Έχετε κελεύσεις. Εκελεύσεις. Τι πράγμα θέλεις συντριβή. Πού να βάλω το βέλος. Ναι. Έχετε σκελεύσει. Ακούσετε πάντες διατάξεις να παρακολουθούν. Προσοχή! Εκελεύσεις. Αποχωρήσετε. Χωρίς απαιτήσεως. Έτοιμος να δουλέψω. Έχει ξύλο που θέλει συλλογή. Περιπατείτε. Ετοιμάστε. Ακούσετε παντού το θέλημά σου έλειψε διαταγή. Ακούσετε πάντες. Έχουμε κελεύσεις. Τούτο πράγμα. Προσοχή! Εκελεύσεις του Ακούσετε πάντες. Έχουμε κελεύσεις. Πάντες αποχωρήσετε. Να κτίσω την... Ναι. Έχετε σκελεύσεις. Σε μένα. Περιμένω να εκελεύσω. Χωρίς απέτηση. Αποχωρήσετε. Χωρίς απέτηση. Έτοιμος στην γενή. Διάταξή σου παρακολουθώ. Ετοιμάστε. Περιπατείτε. Χωρίς απαντήσεως. Καινουργίες διαταγές έρχονται. Τούτον ύστρα. Προσοχή! Εκελεύσεις έρχονται. Ναι. Ακούσετε πάντες αποχωρήσετε. Να κτίσω την δομή αυτήν. Ακούσετε πάντες. Έχουμε κελεύσεις. Έτοιμος στην γενή εγχείρηση. Ναι. Έτοιμος τες εντολές είμαι. Τα ποδία μου κινούνται. Μου αρέσει να εργάζομαι στο δάσος. Έτοιμος. Ειδοποιήσατε. Ακούσατε τις διαταγές. Προσοχή! Εκελεύσεις πάντες αποχωρήσετε. Ακούσετε πάντες. Έχουμε εκελεύσεις. Αποχωρήσετε. Χωρίς απ... Καινουργίες περιπατείτε. Χωρίς απαντήσεως. Τόξις έτοιμοι. Προσοχή! Εκελεύσεις έρχονται. Κτίζω καλώς. Ναι. Έτοιμος τες εντολές είμαι. Το ιδεάδικη αναπαύσα τούτο πράγμα αμέσως. Έχεις τες σκελεύσεις, βλέπω την ορισμού. Οι εχθροί καθημών. Καλό αποτέλεσμα. Καλή δομή. Καλό αποτέλεσμα. Καλή δομή.
Έτοιμος στην γεννήνη. Τα ποδία μου κινούνται. Τρίκα θυμό. Περιμένω μεν και λέξεις, κοριάτες. Τα ριχτάρια Έτοιμος άκουσε στην μαύρη γεννήνη μπράνα. εγχείρηση. Κατακέλευση να αποχωρώ. Έτοιμος στην γεννήνη αναπάσσαστε ούδη. Έτοιμος να δουλέψω. Φτάνω εκεί. Κατά πολεμίων Το ριχτάρια αποτέλεσμα μου αρέσει. Χτίζω καλώς. Καλόν αποτέλεσμα. Καλή δομή. Το αποτέλεσμα μου αρέσει. Ναι, έτοιμος στις εντολές. Ακούω και καβαλικεύω εμπρός.